έχουμε ρίξει το ξένο σήμερα, έτσι. Μ' αρέσει, γιατί θα έχουμε μετά πιο. Θα έχουμε ελληνικό. Άλλη διάθεση. Πιο. Μας πήρε τηλέφωνο ο Κώστας ο Μίρτσος. Ναι. Λέει, έρχεται μια γυναίκα στη Θεσσαλονίκη, αντακτά χρονικά διαστήματα και παίζει μουσική σε κάποια μαγαζιά της πόλης μας. Παίζει μουσική, τι εννοείς? Να αυτό δεν το θέλω. Του μπερλεκιάζει. Του μπερλεκιάζει. Ναι, είναι του μπερλίστρια. Έτσι το λένε. Καλώς την είναι. Καλησπέρα σας. Πες τα εσύ, αγάπη μου, γιατί θα μας Αθηνά τα το κρούστα. δωρίδο. Κρουστά θα πω, όλα τα κρουστά. Βάση όμως Είσαι του του μπερλίστρια. μπερλίστρια. Ορίστε. Είσαι του μπερλίστρια. Πες το και έτσι. Πες το και Πιο έτσι. λαϊκά έτσι. Έτσι. Τι κάνεις εδώ πέρα, δεύτερη φορά που μας είπε ο Μίρτσος ότι ήρθε στην πόλη μας. Δεύτερη φορά, έτσι, σε κλαμπ δεύτερη φορά. Σε νυχτερινά κέντρα και άλλες χρονιές. Με διάφορα ονόματα. Καταρχήν. Ήσουν εδώ στην πόλη, σε νυχτερινό μαγαζί. Σε γνωστά εδώ, ναι. Σε ποιο ήσουν? Παντού. Για καλοκαίρι θα σου πω Λίντο, πιο παλιά Μαργυρό και πάνω καλή στα Μαμούνια. Πέρασε και τον κύριο Μουρατίδη. Ναι, εννοείται. Τα φιλιά μας. Λοιπόν, είναι η Αθηνά Θεοδωρίδου, κυρίες και κύριοι. Είναι το πιο γνωστό του μπερλέκι. Ανέβασέ με, φτιάξε με. Πανελλαδικός. Ναι, είναι το πιο γνωστό του μπερλέκι, που θα μας παίξει και λίγο το μπερλέκι. Εννοείται. Καταρχήν, Για ξεκίνα σας λίγο ήρθα την. και ευχαριστώ που με καλέσατε. Εμείς ευχαριστούμε και Εμείς ευχαριστούμε πάρα ιδιαίτερα πολύ. τον Κώστα Ήμουν Μίρτσο εδώ που και εννοείται θα φροντίζει δεχόμουν να μας να φέρει έρθω. τέτοιες παρουσίες στο στούντιο. Είναι λίγο περίεργο και η γυναίκα να παίζει την μπερλέκι. Ναι, αυτό πήγαμε. Μοναδικό θα έλεγα και έξω. Εντάξει, Ελλάδα είμαστε, αλλά βγαίνουμε και έξω, εξωτερικό. Ναι, Ναι, από πού είσαι? μοναδικό. Από Δράμα. Α, από εδώ είσαι Ναι, δικιά εδώ μας. κοντά, δικιά σας, βόρεια. Νόμιζα ότι είσαι Αθηναία. Όχι βέβαια. Δεν είναι Αθηναία, αλλά είναι στην Δεν Αθήνα. φαίνεται ο αέρας, ο βόρειος. Φαίνεται, γι' αυτό σε ρώτησα. Είσαι στην Αθήνα όμως. Ναι, στην Ποιο Αθήνα. χωριό είναι 4 αυτό χρόνια που ακούω από το κοντρόλ? Α, ωραία, κουδούνια Δράμας. Σε Ο παρακαλώ. κάτι. Κουσπουλίδης μήπως είναι εξαδέρφη του? Μας κρεμάνε κουδούνια, παιδιά. Αυτό πήγα να πω, γιατί η Είχα το κοπέλα ρυθμό. είχε το ρυθμό μέσα της, γι' αυτό ασχολήθηκε και με τη μουσική. Στην Αθήνα, Αθήνα 4 χρόνια. πάντα θα μας κυνηγάει η Δράμα, κύριε Γιασκουλίδη. Κύριε Γιασκουλίδη, είναι εξαδέρφη η Πάντα, κοπέλα. Είσαι Αθήνα όμως τώρα, Ναι, κανονικά. 4 χρόνια τώρα Αθήνα, ναι. Η Είσαι- βάση είναι εκεί τώρα πλέον. Αυτή τη στιγμή εκεί. είσαι με τον Γιώργο Τσαλεκή. Ναι, και πάνω Καλύβη. Βασιλική Τατά. Τι γίνεται εκεί? Εντάξει, χαμός. Στο Χαμός. Ίσιωμα. Ναι. Ποιες μέρες είναι ανοιχτά? Στο Σέντραλ, εκεί τριήμερο, Παρασκευή, Τριήμερο, Σαββάτο, Κυριακή. Τέλεια. Πάει πολύ καλά από τον Οκτώβρη, σερί μέχρι όσο πάει. Ήσουν στο Άκου τι είπαν? Όχι, εκεί δεν πήγα. Όχι. Δεν πήγες, Όχι. Γιατί ήταν αντίπαλοι με το Ναι, Μελιγιάτη ξέρω. που αγαπώ πολύ, Πήγαν λατρεύω τραγουδιστές πιο Χριστό. πολύ και ο μαέστρος μας αυτοί πήγαν. Τι γίνεται κάθε βράδυ εκεί πέρα? Πόλεμος, λαϊκό πρόγραμμα, ενέργεια, μετσαλίκι. Καλά, εντάξει, μπερλέκια δεν πάνω, χρειάζεται να μας πει για το Τζαλέκι. Πάνω στα τραπέζια. Και στο σπίτι του να Καλύβης, πας, έτσι είναι. Βασιλική Ταντά που ήταν και εδώ χρόνια. Πολύ καλά. Η Βασιλική ήταν στις Μούσες νομίζω, Ναι, έτσι. ήταν εδώ, ναι. Πολύ καλά. περνάμε Ωραία, και καλά. τώρα ήρθες ρε παιδί μου εδώ πέρα στην πόλη μας. Εδώ για μια μέρα. Ήρθες για μια μέρα, οκ. πάρτι, Εγώ θα μπω στο ελληνικό Facebook, θα δω καμιά αφίσα, θα πάω στο μαγαζί εκεί πέρα στο κλαμπάκι, θα μου πούνε, ξέρεις κάτι, είναι μια τύπισσα εδώ πέρα πολύ έτσι. Να μην πω την έκφραση. Σικάτι, ναι, σικάτι. μπράβο. Αυτό το λέω στην τηλεόραση. Κυρία, Σικάτι. Η οποία ξέρεις τι, θα παίξουμε την Μπερλέκι Night. Ναι. Έτσι. Greek night, party, τουμπερλέκια. Τι θα ακούσω εγώ εκείνο το Φασαρία, βράδυ? σφυρίχτρα, λαϊκό πρόγραμμα. Είναι αυτό που φωνάζουν Μύκονος, αυτό. Μύκονος, εγώ πάντως το φωνάζω. Στο μικρόφωνο. Τι θα ακούσω εγώ εκείνο το βράδυ? Τα πάντα. Δηλαδή, ας πούμε, πρόγραμμα παίζει εννοείς? ένα τραγούδι και εσύ. Α, μπράβο, από πάνω. Α. Σόλο, τραγούδια, εμπορικά τραγούδια, καλλιτέχνες διάφοροι. Είναι ένα. Έχω στόχο να τους έχουμε 15 λεπτά βγαίνω, 2-15 λεπτά, να τους έχουμε απάνω. Αυτό που είχα να πω είναι, Συνέχεια, το ένα μετά το είναι άλλο. ένα κρουστό το οποίο. Πρέπει να τους έχεις απάνω. Να σου πω, το έχεις δοκιμάσει σε ξένη μουσική αυτό? Ναι. Στη Μύκονο. ναι. Στη Μύκονο, ναι. House. Right. Ναι. Σε Χάος το house μπερλέκι. party, Ναι, ναι. εκεί. Καταρχήν το τουμπερλέκι ταιριάζει με όλα. Ναι, γιατί έχει ρυθμό απλά, Ναι, δεν έχει. ταιριάζει με όλα. Μπορείς να το συνδυάσεις έτσι ωραία. Και να σας πω κάτι, είναι μια μπάντα στο εξωτερικό στη Νέα Υόρκη, η οποία έχει κάνει Michael Jackson τραγούδια με βιολιά, ανατολίτικη μουσική και παίζουν τα κομμάτια του Michael Jackson. Τουμπερλέκια, νταούλια, δεν μπορείς να φανταστείς. Είναι Ναι, κάτι αυτό πολύ θέλω να ωραίο. το- Θέλω να το πεις. Θα σου στείλω να τους δεις. Πώς αποφάσισες από όλα αυτά τα μουσικά όργανα να πεις του Μπερλέκι? Γιατί από ό,τι κατάλαβα η βάση σου είναι το του Μπερλέκι, Ναι, έτσι. ναι. Καταρχάς, Κρουστά, έχεις τουμπερλέκι, σπουδάσει νταούλι. μουσική? Είμαι αυτοδίδακτη. Α, Θα οκ. σου πω εννοείται πώς ξεκίνησα με το τουμπερλέκι. Θα σου φανεί αστείο, το είχα δει στην τηλεόραση. Ναι. Και πού, Big Brother, πρόδρομος.
Καλά, έχουμε γυρίσει τώρα 2001. Που είχε τον Μπερλέκη Και εμείς βλέπουμε τηλεόραση μικρή. Και εγώ Και ξέρεις, εκεί ήμουν στην που τηλεόραση. Και εγώ ήμουν στην τηλεόραση και παρακολουθούσα από μικρή, από 10 χρονών. Πόσο είστε τώρα? 23. Όχι, δεν έχω πρόβλημα. Δεν έχω πρόβλημα. Εσύ δεν έχεις, η κοπέλα έχει. Εγώ θα συγχυστώ, κατάλαβε. Εσύ δεν έχεις πρόβλημα, η κοπέλα έχει πρόβλημα. Και έτσι ζήτησα να μου φέρουν ένα τουμπερλέκι από Κωνσταντινούπολη και μου φέραν οι γονείς μου. Έτσι ξεκίνησα, μόνη, σιγά σιγά. Παρακολούθησα μου σεμινάρια πολύ, δηλαδή το πάλεψα. Κανένας δεν γεννήθηκε. Πρέπει να έχεις το ρυθμό μέσα σου. Άμα τον έχεις, θέλεις προπόνηση. Κανένας δεν γεννήθηκε Πρώτη τελείως. συνεργασία. Θέατρο στη Δράμα, μπουζούκια. Όχι γνωστά Σε ονόματα. 17, πήγαινα ακόμα σχολείο. Πώς το πήραν δική σου? Κρυφά έβγαινα. Κρυφά δούλευα. Τέλεια. Κοίτα, και η Βανδύ κρυφά έβγαινε ερχόντουσαν, τον καιρό. Λέγανε, είδαμε την κόρη σου, τι έγινε, την είδαμε στο μαγαζί, εκεί δουλεύει. Αποκλείται, παιδιά, η κόρη μου, δεν υπάρχει περίπτωση. Κοιμάται, δεν υπάρχει περίπτωση. Τι έβαζες τα γνωστά κάτω από τα Έτσι με ανακαλύψαν μια στιγμή και ήρθαν οι ίδιοι στο μαγαζί. Και εγώ έπαθα σοκ. Ξεσέφευγα. Τι σου είπανε. Φωνάζανε, λένε κόψε το, τελείωσε. Δίνεις Πανελλήνιες, πρέπει να διαβάσεις, να κάνεις να διαβάσεις. Τώρα όμως. Απλά υπήρχε και μια χορεύτρια που ήρθε και μίλησε στους γονείς και λέει: έχει ταλέντο, θα πάει ψηλά. Αφήστε τη να κάνει αυτό που αρέσει πολύ. Τώρα όταν έρχονται να σε δουν, τι σου λένε? Τώρα μου λένε προχώρα, σε θέλει όλη η χώρα. Έτσι, είδες. Έτσι ακριβώς. Ίσα ίσα είναι περήφανη γι' αυτό. Τέλεια. Δηλαδή σήμερα εδώ τώρα στην εκπομπή τι θα παρουσιάσουμε? Εδώ θα παίξουμε κάποιους ρυθμούς. Να σας πάρουμε μια ανεβάσω γεύση. λίγο. Να πάρουμε μια Συγγνώμη, γεύση. να ρωτήσω κάτι. Ναι, ναι. Αν εγώ πάρω το τουβερλέκι αυτή τη στιγμή στα χέρια μου, μπορώ να παίξω κάτι? Είναι εύκολο να μάθεις αυτό. Κοίταξε. Άμα τα παίρνεις εύκολα, ναι. Μπορούμε να το Όλοι- έχουμε όλοι λίγο, μας το μαθαίνουμε. φαίνετε κύριε Εννοείται. Μίρτσο, σας Πρόσεχε, παρακαλούμε. πάρε και το πακ μαζί. Ωραία. Ο κύριος Μίρτσος, ο οποίος είναι και. Για φέρ το εδώ αγάπη Θέλω μου, να εγώ προσπαθήσεις περίμενα. να παίξεις. Να προσπαθήσω Ας το να πάρω. παίξω. Ναι. Καλά, είναι Ας το βαρύ πάρω. αυτό. Απαπα, πώς το Από πάνω, άνοιξε το. Το σηκώνεις αυτό κιόλας? Όχι απ' την άλλη. Άμπρα. Ποιο να παίξω? Είμαστε εντάξει. Είμαστε Παίξε εντάξει. το. Ανέβασε στο τραπέζι μου, κούκλα μου γλυκιά. Από τι το λες? Είναι έτσι Από τετέλη. πολλά. Από Όρμα. πολλά το λες? Από όλα το λέω. Αυτό είναι η μαϊμού που βγήκε λίγο Για να πριν σε στο δω. πανηγύρι. Για να σε δω. Μ' αρέσει, βγω με το συνέχισε. καπέλο Θα στα σου μάθω ψηλά. εγώ. Να κάνω τη μαϊμού ή την αρκούδα. Κοίταξε, αυτό το Κοίτα, παίζουν χορεύεται. στους αγώνες. Τους αγώνες. Ορίστε. Πουμ, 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 πουμ. Ω, παοκαρά. Αυτός εδώ ο ήχος. Αυτός Έτσι εδώ ο πήγε. ήχος. Που γίνεται τα πολύ γρήγορα. Τα χτυπήματα τα πολύ γρήγορα κτλ. Είναι με τα δάχτυλα γίνεται. Έχει να κάνει με την γρηγοράδα του. Α, μιλάτε, παιδιά, συγγνώμη. Δάχτυλα. Μάλιστα. Κάνω φασαριά. Θέλετε. Όχι, εντάξει, κάνετε τη δουλειά σου. Θέλετε λίγο να. Από εδώ είμαστε ανοιχτοί τώρα. Όχι, αυτό είναι άλλο. Εκεί είμαστε. Εκεί είμαστε είσαι ανοιχτοί. Μάλιστα. Θέλετε να κάνουμε Παρέλαση μια... έκανα εγώ. Ναι, όντως. Θες να κάνουμε μια, να δούμε λίγο. Να σου πω, Θα αυτό. χορέψεις όμως. Να δω λίγο, έχεις νύχια. Είτε έχεις είτε δεν έχεις, δεν έχει πρόοδο. δεν είναι Άρα το θέμα. χτυπάς με αυτό, με τα μαξιλαράκια. Κοίτα, πάντως όχι με τα νύχια. Θα του σκίσει τη μεμβράνη. Οπότε. Έχεις άγχος τόση ώρα, μίλα κορίτσι μου. Η καρδιά μου φτερουγίζει. Πες το, άστο μαντάμ, δεν το έχεις. Δεν το έχει η κοπέλα, γι' αυτό. Να σου πω, αυτή η μεμβράνη τι είναι. Με τα Τι είναι η δάχτυλα. μεμβράνη Αυτή αυτή. είναι πλαστική, υπάρχουν και δερμάτινες διάφορα. Έχει να κάνει. Έχω το βάλει λένε πλαστική το- τώρα λόγω νυχτερινά κέντρα δεν Το μπορεί να τουμπερλέκι τη χρησιμοποιήσει. Κωνσταντινούπολη, το τουμπερλέκι το ένα το άλλο έχει να κάνει καμία σχέση. Κοίταξε, διαφορά? όχι, υπάρχουν διάφορες μάρκες. Τα Αιγυπτιακά, τα Τούρκικα, τα Ελληνικά. Έχει τρύπα. Έχουμε και Το κάνεις εμείς. και βάζω, άμα θες. Α, ναι, η μαμά μου βάζω, έκανε τον τουμπερλέκι, να σας πω την αλήθεια. Βάζω, το γύρισα ανάποδα Ναι. και πάω και βλέπω λουλούδια. Τι κάνεις, μαμά, να λέω. Με δουλεύεις. Μα βάζω Το όργανο ένα μου. που δεν το βλέπεις ωραιότατο, εδώ με το φίλτιση, το αυτό και το σφιδωτό του. Ένα πολύ καλό όργανο πόσο μπορεί να στοιχήσει? Μπορεί και 1.000-2.000 ευρώ, αναλόγως. Τόσο πολύ, Όχι, δεν αλλάζει τον ήχο. Ο ήχος είναι το ίδιο σε όλα. Αλλάζει. Το Ο ίδιο σε όλα. σχεδιασμός του. Μετά από κάποιο επίπεδο, όλα τα τουμπερλέκια σε ήχο είναι το ίδιο. Μπορείς να το κάνεις από χρυσή φίλτιση. Να γράψεις το μιλάμε όνομά λοιπόν σου. για το- Παραγγελία, ειδικό παραγγελία. Από Κάιρο έρχεται. Μάλιστα. Ναι, ναι. Αυτό πόσο κάνει, ας πούμε. Αυτό είναι normal. Σε normal πλαίσια, επειδή είναι το μέγεθος έτσι, είμαι και γυναίκα, να μην είναι Μας πολύ λέει- βαρύ. Μας λέει Ναι. το κύριο Γιώργο. Είναι και Ξεκινάει από 2 εκατοστάρικα και μπορεί να φτάσει. Πάρ' το όσο- κορίτσι μου εκεί, να σε περάσω. Όχι, όχι, όχι. Έχω 7, μην ανησυχείς. Έχει Καλά, 7. καλώς την Έγινε. Ωραία. Πόσα τουμπερλέκια έχει γενικά? 7. Αυτά. Και το καθένα το χρησιμοποιήσει για κάποια άλλη Αχ, εμφάνιση. κλείστε μας Ναι, λίγο την επιστροφή, παιδιά. Όλες οι κόντες μαζευτήκατε Όχι, εκεί. αυτό είναι, ξέρεις, πώς να σου πω. Μπράβο. Όταν έχεις κόλλημα θα πάρεις 5 ζευγάρια παπούτσια, Όπως 100 εγώ με τα ζευγάρια παπούτσια, παπούτσια. Ξέρεις εμείς που φοράμε Ξέρω. πιο πολλά. Έτσι είναι, κόλλημα. Δεν είναι επειδή τα χρησιμοποιώ διάφορα. Έτσι θέλω να έχω 5, Έχεις το 6, 7, αγαπημένο σου 8. όμως, φαντάζομαι, Ναι, έτσι. αυτό είναι το αγαπημένο μου, το παίρνω παντού. Πάρ' το κορίτσι μου. Ωραία.
Για πάμε λίγο να πάρουμε μία γεύση. Ναι. Μαρία, είμαστε έτοιμοι? Το έχουμε. Ναι. Μαράκι, είμαστε έτοιμοι? Δώσε πόνο. Ωραία. Ναι. Ωραία, όταν αρχίσει το τραγούδι, βέβαια, η κοπέλα ξέρει. Θα παίξει. Ωραία. Βεβαίως. Μάλιστα. Τέλεια. Πάμε. Πάμε. Ωραία. Τέλειο. Να σε ρωτήσω λίγο κάτι. Αυτό το... Τι είναι, άλλος ήχος? Βγάζει ήχους. Χτυπήματα. Τάκ, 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 τάκ. Υποτίθεται άμα έχεις κάποια oriental χορεύτρια, ξέρεις, Να σου πω χρησιμεύει λίγο για να κάτι. κάνει τα... Ερχόμενοι προς το στούντιο, μάλλον εγώ ήμουν μόνος μου, η Ελίνα ήταν σπίτι της, μου στέλνει με ένα μήνυμα και μου λέει δεν υπάρχει περίπτωση να χορέψω. Στο λέω από τώρα. Τώρα που ήμασταν εδώ, μόλις ξεκίνησε να παίζει, μου λέει θέλω να ανέβω εδώ πάνω. Το κρατάει. Ανέβα. Δηλαδή είναι ένα μουσικό όργανο το οποίο σε παρασύρει, θέλεις δεν θέλεις. Χορεύεις? Συμπιστά. Ναι. Χαμός. Εννοείται. Εννοείται. Χτυπιέμαι εκεί. Τέλεια. Δεν λογαριάζω, δεν με νοιάζει. Κάνω... χωρίς να παίζεις, θα χορέψεις? Ναι, θα χορέψω. Να σου πω όμως, όταν πηγαίνεις σε άλλα μπουζούκια, ακούς τους μπερλεκάδες άλλους να παίζουν. Τους ακούω πολύ προσεκτικά. Ναι. Και έτσι έμαθα, έτσι. Από πιο έμπειρους καθόμουν και άκουγα. Δεν προσέχω. Οι τραγουδιστές δεν προσέχουν τους τραγουδιστές. Ναι, Εγώ θα ακούσω τον κρουστό εκεί, τα μπερλέκια. Μαθαίνεις από αυτά. Και ακόμα μαθαίνω, δεν είμαι τέλεια. Κανείς δεν είναι τέλειος στην Ελλάδα. Θέλει ακόμα πολλή δουλειά. Στην Ελλάδα κανείς δεν είναι τέλειος. Ποια είναι η χώρα η οποία είναι top? Top. Κάτι σε Αίγυπτο. Τουρκία και Αίγυπτο. Τουρκία και Αίγυπτος, Είναι top. Η πιο γρήγορη. Μάλιστα. Πού μπορούμε να μαθαίνουμε νέα εμφανίσεις? Εμφανίσεις προς το παρόν Central κανονικά και μετά τον Απρίλιο φεύγω Γερμανία. Κάνουμε και κάποια ελληνικά πάρτι και με καλλιτέχνες διάφορους. Έχουμε κάποια σελίδα στο Facebook. Η σελίδα μου. Αθηνά Θεοδωρίδου. Ωραία. Η σελίδα μας. Τέλεια. Και μαθαίνουν τα πάντα. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ. Έτσι, καλή συνέχεια. Να παίζεις το όργανο. Να βρείτε μαζί με το βράδυ. Θα είμαστε εκεί. Θα έρθουμε να σας απολαύσουμε στο από κοντά. κλαμπάκι λοιπόν. Κλαμπάκι. Ευχαριστούμε πολύ και τον Κώστα τον Μίρτσο. Εμείς πάμε να δούμε λίγο το σποτάκι από τον πρωτοεμφανιζόμενο αγαπημένο Γιώργο Σέμο και επιστρέφουμε πολύ δυναμικά αφού έτσι ξεκινήσαμε μαζί με την κυρία Θεοδωρίδου.